Ασχολούμαι εδώ και 35 χρόνια με το θαλάσσιο περιβάλλον και βέβαια ένα από τα ενδιαφέροντά μου έχει να κάνει με τη θαλάσσια τεχνολογία. Τα πλαίσια αυτά, σαν ερευνητικό κέντρο, αρχίσαμε μια ερευνητική προσπάθεια 10 ετών. Ξεκινήσαμε από πειράματα που κάναμε στα εργαστήρια. Η ιδέα ήταν να μπορέσουμε να μάθουμε περισσότερα για τα ενδιαιτήματα, τα καταρθήκια ή αφαίρετε τις φωλές ορισμένων ειδών στόχων που παίζουν ένα σημαντικό ρόλο στον καταναλωτικό τουρισμό. Δηλαδή, σύμφωνα με δημογραφικές έρευνες, ξέρουμε ότι ο τουρίστας που θα έρθει, ο οικοτουρίστας που θα έρθει και θα θελήσει να κάνει κατάδυση, θέλει να δει συγκεκριμένα είδη στη Μεσόγειο. Μιλάμε για τη Μεσόγειο. Ροφούς, χλίδες, μεγάλα ψάρια. Είπαμε λοιπόν να μελετήσουμε τις προτιμήσεις των ψαριών, τις οικολογικές προτιμήσεις, να μιμηθούμε ουσιαστικά την κτήση ώστε να φτιάξουμε αυτά που βλέπετε πίσω στην πλάτη μου. Μην τα βλέπετε έτσι, είναι τώρα από τσιμέντο, αλλά μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, 3-6 μήνες, θα είναι αγνώριστα, θα είναι κομμάτι της φύσης. Και θα προσφέρω τι, όλα αυτά τα καταφύγια που βλέπετε, για μικρά και μεγάλα ψάρια. Επομένως, ένα γροφός, όταν θα ψάχνει για κατοικία, και δυστυχώς δεν υπάρχουν πολλές κατοικίες εκεί έξω, και αυτό σας το λέω με βάση τα ερευνητικά αποτελέσματα που έχουμε. Θα το προτιμήσει, θα το καταστήσει μόνιμη κατοικία του. Όταν θα μεγαλώσει λίγο, δεν θα φύγει, θα πάει σε μια μεγαλύτερη τρύπα, μια μεγαλύτερη φωλιά και θα παραμείνει στην περιοχή του πάρκου. Αυτό θέλουμε, να μείνουν τα ψάρια στόχος στην περιοχή του πάρκου. Υπάρχει κάποιο άλλο πάρκο σε άλλο σημείο της Ευρώπης ή του κόσμου το οποίο λειτουργεί σαν πιλότος για αυτή την προσπάθεια, για αυτό το εγχείρημα που είναι πρωτόγνωρο για τα ελληνικά δεδομένα? Είναι πρωτόγνωρο για τα ελληνικά δεδομένα. Είναι το πρώτο καταδικό πάρκο στην Ελλάδα. Αυτό σας το λέω γιατί έτσι είναι. Αλλά στην κατηγορία του, με χρήση της συγκεκριμένης τεχνολογίας, είναι και το πρώτο παγκοσμίως. Υπάρχει ένα κατάλληλο για να δεχθεί το συγκεκριμένο καταδυτικό πάρκο? Σας λέω γιατί ένα αυτόνομο καταδυτικό πάρκο στην άκρη της Κρήτης μας, το έχουν πει αυτό, δεν προσελκύει από μόνο του. Πρέπει να γίνουν και άλλες, ένα δίκτυο. Έχετε δίκτυο. Ναι, ναι. Για το δίκτυο έχετε απόλυτο δίκτυο και αυτός είναι και ο στόχος μας σαν ΕΛΚΕΘΕ, για να θέλετε σαν spin-off εταιρεία του ΕΛΚΕΘΕ. Αυτό που βλέπετε άρια. Είναι Artificial Reefs Innovative Applications, το όνομα της εταιρείας, αρχικά είναι σε κάθε ύφαλο. Πράγματι, υπάρχει ένα δεύτερο έργο το οποίο θα αργήσει λιγάκι, αλλά θα γίνει, στη Σταλίδα, στο Ηράκλειο. Υπάρχει ένα προχωρημένο έργο στο Μονονάφτη. Υπάρχουν τα σχέδια και αρκετά όριμες συνθήκες για τον Άγιο Νικόλαο, την Ιεράπετρα. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον, η Κρήτη θα είναι η πρώτη περιφέρεια της Ελλάδας που θα έχει αυτό το πρόβλημα. Αλλά να πω για τον αποχώρημα, να πω για τον ομπρέλα γυαλός. Ναι. Παιδιά, είναι κάτι το καταπληκτικό. Είναι το ωραιότερο σημείο της Κρήτης. Σας το λέω γιατί είμαι 35 χρόνια στην Κρήτη και την ξέρω καλά. Το θαλάσσιο περιβάλλον, το παράλληλο περιβάλλον. Είναι ό,τι καλύτερο, το καλύτερο σημείο που μπορούσε να κάνει κανείς ένα καταδυτικό πάρκο. Είμαι βέβαιο την επιτυχία του και αδειμονώ να δω τα αποτελέσματα της προσπάθειας του Δημάρχου.